Σήμερα πάμε να φτιάξουμε νηστίσιμα κουλουράκια πορτοκαλιού πεταλάκια που μπορείτε να τα σερβίρετε μαζί με τον καφέ σας, το τσάι σας ή όπου αλλού εσείς επιθυμείτε. Μπολ πάνω στον πάγκο. 180 γραμμάρια ηλιέλαιο ή ένα δάχτυλο κάτω από μία κούπα το 250 ml. 200 γραμμάρια ζάχαρη άχνη ή μία κούπα και ένα τέταρτο ακόμα. Θα χρειαστούμε ξύσμα από ένα πορτοκάλι. Αν δεν θέλετε να βάλετε πορτοκάλι, μπορείτε να βάλετε λεμόνι. 20 γραμμάρια baking powder ή 3 κουταλάκια του γλυκού. 4 με 5 σταγόνες υγρή βανίλια ή 2 κάψουλες βανιλίνη και θα ανακατέψω για περίπου 2 λεπτά. Σε 200 γραμμάρια χυμό πορτοκάλι ή ένα δάχτυλο κάτω από μία κούπα των 250 ml θα ρίξω ένα κουταλάκι του γλυκού μαγειρική σόδα. Θα ανακατέψω πάρα πολύ καλά. Μέσα και αυτό και ανακατεύω πάρα πολύ καλά. Και τώρα θα προσθέσω 650 με 700 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις ή περίπου 4,5 κούπες. Φυσικά το αλεύρι το ρίχνουμε σιγά σιγά γιατί αλεύρι με αλεύρι διαφέρει. Οπότε ρίχνω σιγά σιγά και ανακατεύω. Στην αρχή ξεκινώ και ανακατεύω με το σύρμα και συνεχίζω με μια ξύλινη κουτάλα. Να θυμάστε ότι πολύ σημαντικό είναι να ρίχνουμε το αλεύρι σιγά σιγά. Ωστόσο, εσείς φίλοι μου, μην ξεχνάτε να κάνετε ένα like και μια κοινοποίηση, γιατί έτσι με βοηθάτε να συνεχίσω να σας δίνω ωραίες συνταγούλες. Στα τελευταία θα συνεχίσω και με το χέρι να ζυμώνω για να έχω καλύτερη αίσθηση του αποτελέσματος. Η ζύμη μας είναι έτοιμη, κοιτάξτε πόσο ελαστική είναι. Κάθε πεταλάκι θα το μετρήσω 20 γραμμάρια. Οπότε κάνουμε μια μπαλίτσα πάνω στον πάγκο και όσο είναι μια παλάμη ή έστω και λίγο πιο μεγάλο, κάπου τόσο. Τσακ, το γυρνάμε σε πεταλάκι. Ωραία, θα βάλω και το τελευταίο. Και είμαστε έτοιμοι για ψήσιμο. Ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στις αντιστάσεις στους 180 βαθμούς για περίπου 15 με 20 λεπτά ανάλογα το φούρνο. Και θα τα βάλω κάτω στην προτελευταία σχάρα. Τα κουλουράκια μας είναι έτοιμα. Έχω ψήσει όλα τα κουλουράκια, έχουν βγει 60 κομμάτια, έχω λιώσει κουβερτούρα και τώρα πάμε να βοτήξω τα πεταλάκια μέσα στην κουβερτούρα. Αυτό ήταν το βίντεο φίλοι μου για σήμερα. Φτιάξαμε 60 νηστίσιμα κουλουράκια πεταλάκια. Να τα φτιάξετε, είναι πάρα πολύ ωραία με το γάλα σας, τον καφέ σας, το τσάι σας ή με ό,τι άλλο σας αρέσει εσάς. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να περνάτε καλά, γεια σας!